Έθωρ. Με το... Διάβλο μάλλον το βγάλουμε. Διάολο, αλλά σε ποια γλώσσα δεν ξέρω ακόμη. Πρόσεχε, τον πονάς. Καλό. Έθωρ. Αυτά κάνει συνέχεια. Και πηδάμε πίσω στο πόδι του. Να το. Να τα... Κάτσε καλά. Εδώ. Με τρομάζεις ρε μαλάκα. Μία να το χώσει πάει, το ξέκανες. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά. Το πήγα να το ξεκάνω να κουραστεί, να έρθει να παίξει λίγο μαζί του. Αλλά αυτό τι ντούρασε, δεν καταλαβαίνει. Μπράβο. Έλα τα αγόρι μου. Έλα τα αγόρι μου. Τι σε πειράζει. Σε πειράζει ο διάολος της Τασμανίας. Ο Τάζ. Ο Διάβλο. Κάτσε καλά. Και... Τι να σου κάνει. Το πάτησε. Σας κλείνω λίγο. Να τα Κοίτα. Το διαολάκι. Μετάρισμες. Κάτσε καλά. Σαγωνάρισμες εσύ. Αυτά, άμα σε δαγκώσουμε αυτά. Εδώ δεις. Εδώ δεις. Εκεί, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο τα αγοράκια μου, έτσι τα θέλετε. Διαολάκια. Είσαι καλά αγόρι, είσαι καλά αγόρι. Ναι.